Καλησπέρα, ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Θα σας παρουσιάσω, κανονικά ήρθα για να σας παρουσιάσω την Κάνε, αλλά σκέφτηκα το ότι είναι πολύ δύσκολο σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, στην οποία το επάγγελμα του Σύμβουλου Νέων δεν είναι αναγνωρισμένο και το ελληνικό κράτος δεν έχει φροντίσει να έχει δομές για την νεολαία, να δούμε λίγο πρώτα κάποια στοιχεία τα οποία αφορούν άμεσα την νεολαία στην Ελλάδα. Οπότε σκέφτηκα να ξεκινήσω με μια πρόσφατη μελέτη που δημοσιεύθηκε πριν από την προηγούμενη εβδομάδα. Είναι για το 2014, μια σύγκριση μεταξύ της κατάστασης του τομέα της νεολαίας στο εξωτερικό, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και την Ελλάδα. Είναι μια επίσημη μελέτη που έχει γίνει σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δυστυχώς δεν έχουμε στοιχεία τι γίνεται σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο να βρεθεί. Λοιπόν, η Ελλάδα έχει 1.770.000 νέους. Όταν λέμε νέους, εννοούμε άτομα ηλικίας 18 με 24 ετών. Για μια χώρα 11 εκατομμυρίων, που είναι η Ελλάδα, είναι ένα μεγάλο νούμερο. Τώρα, βέβαια, κάτι το οποίο δεν έχει μελετήσει συγκεκριμένη έρευνα είναι το πόσοι από αυτούς είναι ακόμα στην Ελλάδα και πόσοι έχουν φύγει στο εξωτερικό. Λοιπόν, από αυτούς τους νέους βλέπουμε το ότι στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολύ καλά ποσοστά σε σχέση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσον αφορά την ολοκλήρωση της σχολικής εκπαίδευσης, δηλαδή μέχρι και το Λύκειο. 88,4% των νέων τελειώνουν το Λύκειο στην Ελλάδα, σε αντίθεση με το 82,2% που είναι ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό είναι ένα καλό κομμάτι. Μόνο 9% είναι αυτοί που σταματάνε το σχολείο πριν να ολοκληρώσουν την βασική εκπαίδευση, που στην Ελλάδα είναι μέχρι την τρίτη γυμνασίου, σε σύγκριση με το 11,1% που είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μετά όμως ερχόμαστε να αναλύσουμε τελικά πόσοι από αυτούς τους νέους οι οποίοι τελειώνουν το σχολείο και ένα μεγάλο ποσοστό αυτών πηγαίνει και τελειώνει το πανεπιστήμιο ή πηγαίνει ακόμα παραπέρα σε μεταπτυχιακά και διδακτορικά, μπορούν τελικά να βρουν δουλειά. Εδώ τα στατιστικά είναι πολύ άσχημα. Σε σύγκριση με το 20,6% που είναι ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το 52,4% των νέων 18 με 24 ετών δεν έχει δουλειά. Το οποίο είναι ένα από τα μεγαλύτερα ποσοστά μαζί με την Πορτογαλία και την Ισπανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από αυτούς, δεν ξέρω αν φαίνεται καθαρά στο slide, από αυτούς οι περισσότεροι, το 46,1%, βρίσκονται στα όρια της φτώχειας. Κινδυνεύουν στο να μπουν στην κατηγορία ως φτωχοί. Επίσης, από αυτούς το 26,7% από τους νέους 18 με 24 ετών δεν έχουν καμία ευκαιρία εργασίας, εκπαίδευσης ή συμμετοχής σε οποιαδήποτε άλλη εκπαιδευτική διαδικασία, σε αντίθεση με το 15,3% της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μετά, εδώ έχουμε ένα slide το οποίο βλέπουμε το ότι παρότι οι Έλληνες νέοι συμμετέχουν κατά μεγάλο ποσοστό στις εκλογές, ας πούμε, όταν φτάνουμε στην ενεργό συμμετοχή τους στα κοινά, στα υπόλοιπα κοινά, όχι μόνο στη συμμετοχή στις εκλογές, βλέπουμε το ότι τα ποσοστά είναι πολύ χαμηλά. Στην Ελλάδα είναι 13% σε αντίθεση με το 25% στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο 1 στους 4 νέους είναι ενεργός στην καθημερινότητά του, συμμετέχει σε φορείς, συλλόγους, παίρνει πρωτοβουλίες, παίρνει τα πράγματα στα χέρια του και προχωράει.
Το ίδιο συμβαίνει και με τους νέους οι οποίοι είναι ενεργοί σε ένα σύλλογο, σε μια ομάδα, σε μια άτυπη ομάδα νέων, όπου εκεί το ποσοστό είναι 6 σε αντίθεση με το 16, σε σύγκριση με το 16% που είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό δείχνει δύο πράγματα. Ένας που θα το δει επιφανειακά θα πείτε ότι οι Έλληνες νέοι δεν είναι ενεργοί. Είναι, όπως πολλοί έχουν αναφέρει, οι Έλληνες νέοι τους αρέσει να κάθονται σε μια καφετέρια και να μην κάνουν απολύτως τίποτα. Ωστόσο, αυτό είναι η επιφανειακή εξήγηση ενός αποτελέσματος που προέρχεται από μια παντελή έλλειψη στρατηγικής και ελλειπούς πολιτικής από το ελληνικό κράτος. Ένας νέος, για παράδειγμα, δεν θα πω στη Γερμανία ή στις χώρες που θεωρούνται ότι έχουν μια καλή οικονομική κατάσταση, ένας νέος στην Πορτογαλία, για παράδειγμα, έχει τη δυνατότητα στον ελεύθερο του χρόνο, μετά το σχολείο ή μετά το πανεπιστήμιο, να μπορεί να έχει πρόσβαση σε δομές οι οποίες μπορούν να τον βοηθήσουν να κάνει τις πρωτοβουλίες που θέλει να πάρει, αυτά που θέλει να κάνει στη ζωή του, να τα κάνει πραγματικότητα. Αυτές οι δομές συνήθως είναι με τη μορφή κέντρων πληροφόρησης νέων, κέντρων νέων ή δομές οι οποίες ανήκουν σε δήμους και δίνουν ευκαιρίες σε ομάδες οι οποίες είναι αποκλεισμένες να μπορέσουν να ξεπεράσουν τα προβλήματα που έχουν λόγω της ομάδας του αποκλεισμού στην οποία βρίσκονται. Για παράδειγμα, βοηθάνε τους μετανάστες να μπορούν να ενταχθούν στην τοπική κοινωνία, βοηθάνε τους νέους οι οποίοι προέρχονται από φτωχές οικογένειες να ξεπεράσουν τα εμπόδια που βρίσκουν μπροστά τους λόγω της έλλειψης χρημάτων. Άτομα με αναπηρίες μπορούν μέσω αυτών των δομών να μπορέσουν όχι να ενταχθούν, αλλά να είναι ισότιμοι με τους υπόλοιπους νέους στην κοινωνία και φυσικά όλα αυτά βοηθούν στο να μπορεί ένας νέος μέσω της πρωτοβουλίας που παίρνει να μπορέσει και να εκπαιδευτεί, είτε να μπορέσει να καταλάβει το τι πραγματικά θέλει στη ζωή του, να το ακολουθήσει και να το πετύχει, είτε να μπορεί να πάρει μια πρωτοβουλία η οποία στο μέλλον θα του δώσει τις δεξιότητες και τις ικανότητες αυτές που θα αυξήσουν τις πιθανότητες να βρει μια δουλειά. Επίσης, στην Ελλάδα ένα θέμα είναι, μιλάμε πολύ συχνά για τις αποκλεισμένες ομάδες, αλλά μερικές φορές ακόμα και ο γενικός πληθυσμός, που μπορεί να είναι ένας νέος, ο οποίος ανήκει στη μεσαία τάξη και έχει την ευκαιρία να πάει για σπουδές, έχει την ευκαιρία να κάνει το μεταπτυχιακό και έχει γενικά προέρχεται από ένα καλό οικογενειακό περιβάλλον, πάλι ούτε αυτός ο νέος έχει την δυνατότητα ή τη βοήθεια στο να μπορεί να πάρει πρωτοβουλίες. Πολλές φορές η ίδια η κοινωνική δομή ή οι δομές της κοινωνίας, ας πούμε το σχολείο, το πανεπιστήμιο, η οικογένεια, η θρησκεία, βάζουν εμπόδια σε ένα νέο στην Ελλάδα, από το να μπορέσει να κάνει τα όνειρά του πραγματικότητα. Και εκεί είναι που λείπει πάρα πολύ το κομμάτι της νεολαίας, ο τομέας της νεολαίας. Ο τομέας της νεολαίας δεν είναι κάτι γενικό, είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Είναι δομές οι οποίες προσφέρουν στους νέους ευκαιρίες να μεταβούν από την εφηβεία, να μεταβούν ομαλά από την εφηβεία στην ενηλικίωση. Αυτό σημαίνει το ότι είναι οι δομές που έχουν επιστήμονες και εκπαιδευμένους ανθρώπους, οι οποίοι ονομάζονται σύμβουλοι νέων, που στην Ελλάδα δεν είναι ένα αναγνωρισμένο επάγγελμα. Είναι δομές οι οποίες βοηθάν τον νέο να αναπτύξει τις δεξιότητες, να μπορέσει να βρει τον εαυτό του μέσα στην κοινωνία, να μπορέσει να ξεπεράσει τα εμπόδια που του βάζουν οι κοινωνικές αναστολές, ίσως, μπορούμε να το πούμε έτσι, και να προχωρήσει με βάση των πραγμάτων που αυτός θέλει. Εδώ, λοιπόν, στην Ελλάδα, επειδή υπάρχει η απουσία της στρατηγικής αυτής από το επίσημο ελληνικό κράτος,
Κάποιοι σύμβουλοι νέων που υπάρχουν, είναι πολύ λίγοι στην Ελλάδα, προσπαθούν να πάρουν πρωτοβουλία μόνοι τους. Μία τέτοια πρωτοβουλία είναι και η κοινωνική ανάπτυξη νέων. Και εδώ έρχομαι τώρα στα δικά μας. Η κοινωνική ανάπτυξη νέων δημιουργήθηκε για αυτόν ακριβώς το σκοπό. Για να καλύψει ένα κενό, το οποίο στην Ελλάδα δημιουργεί αρκετά προβλήματα. Ήρθε να καλύψει ένα κενό του νέου που θέλει να κάνει κάτι επιπλέον στη ζωή του, στον ελεύθερο του χρόνο, θέλει να αναπτύξει καινούργιες δεξιότητες, ικανότητες, θέλει να γνωρίσει τον κόσμο καλύτερα και δεν μπορεί να το έχει μέσω των υπάρχοντων δομών. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα, ένας νέος που δεν ασχολείται με τον αθλητισμό, είναι πάρα πολύ δύσκολο να έχει πρόσβαση σε οργανωμένες δομές, το λέω πολύ αυτό, εγκαταστάσεις, στις οποίες μπορεί να δημιουργήσει τέχνη, πολιτισμό, μπορεί να μάθει από μία γλώσσα μέχρι να φτιάχνει κάτι με τα χέρια του, να δει, να ανακαλύψει το τι πραγματικά θέλει. Οπότε εδώ ερχόμαστε εμείς. Η Κάνε ουσιαστικά δημιουργήθηκε από αυτή την ανάγκη. Δημιουργήθηκε από την ανάγκη ενός νέου, ο οποίος βρίσκεται σε μία επαρχία, έχει περιορισμένη πρόσβαση σε συναυλίες, σε θέατρα, έχει περιορισμένη πρόσβαση σε εκπαιδευτικές δραστηριότητες, έχει περιορισμένη πρόσβαση ακόμα και στη διασκέδαση. Έτσι λοιπόν σκεφτήκαμε το ότι ένας οργανισμός μπορεί να προσπαθήσει να αλλάξει λίγο τη συγκεκριμένη πραγματικότητα. Ο σκοπός της Κάνε, λοιπόν, είναι αυτός ακριβώς. Είναι να κάνει οργανωμένο και δομημένο youth work, που περιφραστικά μεταφράζεται διοργάνωση κοινωνικομορφωτικών δραστηριοτήτων για νέους, και να κάνει αυτό ακριβώς, δηλαδή να δώσει στον κόσμο την ευκαιρία να συμμετέχει σε κοινωνικομορφωτικές δραστηριότητες ανάλογα με τα ενδιαφέροντά του, ώστε να μπορέσει να κάνει αυτό το κάτι παραπάνω που θα του δώσει τα εφόδια για να αντιμετωπίσει καλύτερα την πραγματικότητα. Ένα παράδειγμα είναι, ας πούμε, νέοι οι οποίοι δεν έχουν πρόσβαση στην εκπαίδευση, μπορούν να συμμετέχουν σε προγράμματα της Κάνε, προγράμματα μη τυπικής μάθησης, και να αναπτύξουν δεξιότητες που θα καλύψουν το κενό που έχει αφήσει η έλλειψη συμμετοχής τους στη βασική, στην επιπλέον εκπαίδευση. Μέσω αυτής της κάλυψης έχουν περισσότερες πιθανότητες και υπάρχουν απτά παραδείγματα να βρουν δουλειά. Ποσοστό περίπου 70% των νέων που συμμετέχουν σε διάφορες δραστηριότητες στον ελεύθερο τους χρόνο έχουν πολύ περισσότερες πιθανότητες να βρουν δουλειά. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο ερχόμαστε και στα στατιστικά που έχουμε, που μπορεί ίσως να είναι μια απάντηση στην κρίση που αντιμετωπίζουμε. Βασικά, δεν θέλω να μακρηγορήσω άλλο. Υπάρχουν άπειρα παραδείγματα και στην Καλαμάτα τα οποία έχουν ωφεληθεί από διάφορα προγράμματα τα οποία προσφέρει η Κάνε. Ενδεικτικά θα πούμε ότι πάνω από 200 νέοι της πόλης έχουν συμμετάσχει σε εκπαιδευτικά προγράμματα στο εξωτερικό, είτε με τη μορφή σεμιναρίου, είτε με τη μορφή μακράς διάρκειας κινητικότητας στο εξωτερικό. Πάνω από 500 νέοι από το εξωτερικό έχουν έρθει στην Καλαμάτα μέσω των προγραμμάτων της Κάνε, οι οποίοι δεν είναι ότι έχουν εκπαιδευτεί μόνο και έχουν γνωρίσει την Καλαμάτα, αλλά έχουν δημιουργήσει δεσμούς με τους ντόπιους νέους, έχουν δημιουργήσει μαζί τα δικά τους προγράμματα, έχουν πάρει τις δικές τους πρωτοβουλίες και έχουν δώσει επιπλέον δραστηριότητες στην πόλη αυτή. Επίσης, η Κάνε έχει δημιουργήσει και δύο δομές. Δύο δομές που πλέον λειτουργούν ανεξάρτητα, αλλά έχουν και αυτές, τη μία θα την παρουσιάσουμε αύριο, είναι το Κέντρο Νέων Καλαμάτας. Ξεκίνησε ως μια πρωτοβουλία της Κάνε και πλέον έχει εξελιχθεί σε μια εντελώς αυτόνομη δομή, εθελοντική δομή, η οποία την τρέχουν οι ίδιοι εθελοντές του, δηλαδή οι ίδιοι οι συμμετέχοντες.
Μέσα από αυτή τη δομή υπάρχει μεγάλος αριθμός νέων οι οποίοι έχουν αποφασίσει τι θέλουν να σπουδάσουν, έχουν αποφασίσει τι δουλειά θέλουν να κάνουν και πώς θέλουν να την κάνουν. Έχουν αποφασίσει να φτιάξουν τη δικιά τους επιχείρηση. Έχουν αποφασίσει να αλλάξουν ακόμα τη δουλειά που κάνουν με κάτι που τους καλύπτει περισσότερο. Έχουν μάθει τέχνες οι οποίες αυτή τη στιγμή τους έχουν προσφέρει εργασία. Η δεύτερη δομή που έχει φτιάξει η Κοινωνική Ανάπτυξη Νέων είναι το Φεστιβάλ Δρόμου Καλαμάτας, που είναι περισσότερο στο πολιτιστικό κομμάτι, στο δημιουργικό κομμάτι και έχει ένα σκοπό να δώσει ευκαιρίες στους νέους καλλιτέχνες της πόλης να εκφραστούν και να δώσει ένα ανοιχτό πεδίο συμμετοχής. Αυτά βασικά είχα να πω τώρα. Θα τα πούμε και αύριο πιο αναλυτικά για το Κέντρο Νέων και το τι αποτελέσματα έχει για την τοπική κοινωνία. Γενικά, για να το κλείσω, η Κοινωνική Ανάπτυξη Νέων είναι ένας φορέας νεολαίας. Είναι από τους λίγους που υπάρχουν στην Ελλάδα, δηλαδή υπάρχουν γύρω στους 25 καθαρά φορείς, διασπαρμένοι σε όλη την Ελλάδα, 25 φορείς νεολαίας. Και προσπαθούμε με τα λίγα εφόδια που μας δίνονται να κάνουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε για την πόλη της Καλαμάτας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δώσω ξανά το λόγο στη Φωτεινή.